Φίλοι μου Χρυσοδύρες, γεια σας και χρόνια πολλά. Να έχουμε τυχερή χρονιά το 2026. Να είμαστε όλοι δυνατοί, να ψάξουμε και να βρούμε αυτά που θέλουμε και ονειρευόμαστε. Σήμερα θα μιλήσω για μια ιστορία εδώ, για μια πόλη στα Γιαννιτσά που είχε μια μεγάλη ιστορία στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και με όλη την ιστορία που θα μαγέψουμε αρκετούς, γιατί την ξέρουν λίγοι. Την ξέρουν όμως πάρα πολλοί ντόπιοι που είναι γύρω-γύρω τι σημασία έχει αυτή η πόλη όταν ήταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Όλοι γνωρίζουμε, οι Τούρκοι την είχαν όπως είχαμε εμείς στην Κωνσταντινούπολη. Την είχαν θρησκευτική πόλη. Τα Γιαννιτσά, Γενίτσαροι, έτσι λεγόταν το όνομα. Και έγινε Γιαννιτσά. Εκεί ήταν όλοι οι ηγέτες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, οι οποίοι ήταν θρησκευτικοί, βρισκόντουσαν εκεί. Ξέρουμε όλοι ότι απελευθερώθηκε τα Γιαννιτσά το 1912 με τους πολέμους που είχαμε στα Βαλκάνια. Κάπου εκεί το Δεκέμβριο, Οκτώβριο, κάπου εκεί απελευθερώθηκε. Εκεί ο τελευταίος που ήταν στο παλάτι πιστός και στην πύλη ήταν ο Χαλί Μπέι. Πιο νωρίς υπήρχαν κάποια χρήματα και κοιμήλια που έπρεπε να φύγουν, γιατί την παρέδωσε την πόλη, όπως και η Θεσσαλονίκη, στους Έλληνες. Θα μιλήσουμε για αυτά τα χρήματα που χάθηκε αυτό το καραβάνι μαζί με 2 κάρα. Θα σας τα πω έτσι λίγο εικονικά, γιατί θα μου πάρετε κάθε μέρα τηλέφωνο και θα με ζαλίζετε όλοι ότι εγώ ξέρω, γι' αυτό δεν κάνω τέτοια βιντεάκια, γιατί αυτή είναι η θρυλική θησαυρή που βρίσκονται δύσκολα. Είναι οργανωμένα, στρατιωτικά, κρυμμένα. Αφού ξέραν ότι θα πέσουνε, αυτοί πήγανε και κρύψανε αυτά τα πράγματα στην ονομασία Μυρμήγκια. Θα σας το πω έτσι, δεν σας λέω την αληθινή ιστορία, σας τη λέω Μυρμήγκια για να μην έχουμε θέματα και βρεθείτε εκεί κατά χιλιάδες. Φύγανε τα 2 κάρα μαζί με την αποστολή, στη διαδρομή πήγανε σε από ένα νεκροταφείο, περάσανε τουρκικό, περάσανε το ποτάμι, γιατί οι Τούρκοι είχαν τα ποτάμια έξω από την πόλη για να μην μπορούν να έρθουν οι νεκροί εδώ. Ήτανε, που δεν το γνωρίζετε πολύ, συνήθιο να είναι τα νεκροταφεία, να τα χωρίζει ένα ποτάμι την πόλη, το χωριό, να μην μπορούν να έρθουν ο πεθαμένος το βράδυ στο σπίτι. Αυτό έχουν οι Τούρκοι και σήμερα και όλοι οι Οθωμανοί. Περάσαν αυτό το νεκροταφείο, προχωρώντας, διασκήσαν τη γέφυρα που είχε στο ποτάμι. Πίσω από αυτήν υπήρχε ένα παρακλήσι, το οποίο ήταν εκεί βλάχοι και χριστιανοί. Γιατί ήταν μεικτοί πληθυσμοί, υπήρχαν Εβραίοι, υπήρχαν ντόπιοι, βλάχοι, διάφοροι, Βαλκάνοι. Η διαδρομή εκεί που έχει φύγει από αυτό είχε 2 μεγάλα δέντρα, τα οποία τα θυμούνται σαν περιγραφή. Και εκεί έχει κρυφτεί αυτός ο θησαυρός. Θα σας το πω λίγο πολύ καλά. Στην Τουρκία, όταν η Οθωμανική Αυτοκρατορία προτού να τους πάει ο Κιμάλ Ατούρ, δεν ξέρω μετέπειτα, είναι γραμμένος αυτός ο θησαυρός, γιατί τους είπε να δηλώσετε τους θησαυρούς και όταν θα ξαναπάρουμε, γιατί νομίζανε φύγανε προσωρινά από την Ελλάδα και θα ξαναγερνούσαν. Και είναι 44 θησαυροί γραμμένοι μέσα στα αρχεία του κράτους. Αυτό που σας το λέω, το ξέρω χρόνια, το να έχω ψάξει αυτό το θησαυρό είναι κάτι δύσκολο. Δεν είναι τόσο εύκολο. Περάστηκε, πήγε εκεί πέρα, αυτό είναι ένα βουνό που έχει μέσα παλιό ορχείο. Μπήκανε εκεί μέσα, κρυφτήκανε σωστά, τα ξέρανε τα μέρη και είναι πολύ δύσκολη δουλειά. Έχουν έρθει κατά καιρούς οι ίδιοι η Οθωμανική Αυτοκρατορία με κάποιους, τα φιλούσανε για 20 χρόνια, 30 χρόνια, δεν ξέρω πόσο. Και ήρθε στα αυτιά μου από έναν φίλο Γερμανό. Έχουμε ψάξει, έχουμε εξοδευτεί, έχουμε ταλαιπωρηθεί, δεν βγάλαμε άκρη, γιατί το βουνό είναι τεράστιο. Έχει πολλούς θάμνους, δεν υπάρχουν κοπάδια εκεί έξω, δεν υπάρχει κάτι, η βλάστηση έγινε πολύ πυκνή. Αυτό το βουνό είχε λίγα δέντρα ή πολλά, δεν ξέρω πώς ήταν εκεί την εποχή, τώρα είναι τίγκα. Δεν μπορούμε να βγάλουμε άκρη. Φέτος θα ασχοληθώ με αυτή την υπόθεση, γιατί έχω χρόνο και έχω
ένα παιδί καινούριο που θα κοιτάξουμε με έναν τρόπο διαφορετικό την έρευνά μας στην ίδια περιοχή, θα χρησιμοποιήσουμε καινούργια τεχνολογία, τεχνοδοσία, καινούργια μηχανήματα, μήπως έχουμε κάποιο αποτέλεσμα. Για να βρεις θησαυρό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν πάει να λέγεται Πολατίδης, δεν πάει να λέγεται Κώστας, δεν πάει να λέγεται Γιάννης, δεν πάει να λέγεται Μανώλης. Είναι το πιο δύσκολο, όμως είναι ωραίο χόμπι γιατί ενεργόμαστε. Αυτή η ιστορία είναι τόσο απλή. Δεν μπορώ να σας πω, ξέρεις, κάνανε σημάδι έξω από την πέτρα ή κάνανε κάτι άλλο. Γιατί με ρωτάτε πολύ, βρήκαμε σταυρούς Πολατίδη, θα βρούμε θησαυρό, δεν ξέρω τι θα βρείτε. Γιατί αν υπήρχε σε κάθε σημάδι ένα θησαυρό, όλοι θα γινόμασταν πλούσιοι. Τα σημάδια είναι οι πινακίδες εκείνη της εποχής. Φτιάχνανε σημάδια τα οποία άλλα κρύβουν θησαυρούς, άλλα οπλισμό και άλλα δεν ξέρω τι μπορεί να κρύβουν. Το μόνο που ξέρω εγώ, αυτός που έκρυβε δεν έφτιαχνε 38 μεγάλα σημάδια. Μπορεί 2 πέτρες φυσιολογικές να τις βάλει σημάδι. Μπορεί να βάλει σημάδι μια στίβα από πέτρες. Ένα χωράφι, που βλέπετε μερικά χωράφια που έχουν ντουβάρια γύρω-γύρω και είναι στην άκρη του βουνού. Και αυτό μπορεί να είναι ένα σημάδι. Μπορεί ένα παλιό νεκροταφείο να το περάσανε, να το αφήσανε ντουβάρι. Μια εκκλησία να φύγανε και μπροστά να είχε ένα ρέμα ή μια πηγή. Και αυτό μπορεί να ήταν σημάδι. 2 δέντρα που είναι διαφορετικά από τα άλλα τα δέντρα. Ξεχωρίζανε στο δάσος και είχε δρόμο δίπλα. Πάντα να ξέρετε, τα χρήματα θα είναι δίπλα σε μονοπάτια που περνούσαν ζώα, σαν δρόμους. Δηλαδή ήταν μονοπάτια που μπορούσαν να προχωρήσει το μουλάρι, το άλογο, ένα κάρο. Δεν υπήρχαν αυτοκίνητα εκείνη την εποχή. Εκείνη την εποχή όλα γινόντουσαν, τα κάρα τους ήταν τα ζώα μαζί με κάποια κάρα, όπως το λέω. Με κάτι που μπορούσαν να μετακινηθούν, να κάνουν εμπόριο, να κάνουν καραβάνι. Μεγάλη σημασία παίζουν τα χάνια. Μεγάλη σημασία γιατί κοιμόντουσαν εκεί, τρώγανε, πληρώνανε. Εκεί κρύβονται αρκετά πράγματα. Τώρα, αν θα βρούμε εμείς τα λεφτά του Χαλί Μπέι, δεν είναι του Χαλί Μπέι ακριβώς τα λεφτά. Είναι όλα θρησκευτικά χρήματα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, τα οποία είναι πάρα πολλά. Δεν μπορώ να σας πω το νούμερο, θα μου πείτε είμαι τρελός. Ποτέ δεν ήμουν τρελός. Έτσι παρουσιάζονται, έτσι τα λένε. Γι' αυτό αυτοί οι μεγάλοι θησαυροί δηλώθηκαν και στο κράτος αυτό, στην Οθωμανική Αυτοκρατορία όταν φύγανε. Μετά πήγε ο Κιμάλ, εκεί δεν ξέρω τι έχει γίνει. Γιατί πιστεύαν αυτοί ότι θα ξαναγυρίσουν. Και τους είπαν, ελάτε να τα δηλώσετε, τα έχουν δηλώσει με αυτόν τον τρόπο. Δεν είναι και τόσο χαζοί αυτοί που τα είχαν αφήσει εδώ. Είπανε ποια περιοχή, δηλαδή όπως είναι ένα βουνό, ξέρω εγώ, πώς είναι ο Σμανάκος, πώς είναι ο Παπαλάζος, πώς είναι το Τρίκορφο, πώς είναι τέτοια περιοχή, όχι όλο το βουνό όπως είναι το Καϊμάξ, θα βγάλεις άκρη. Και είπαν αυτά τα χαρακτηριστικά για να γίνουν εμπιστευτοί ότι τα αφήσανε εκεί και είχαν υποχρέωση να τα δηλώσουν, γιατί αν θα γυρίσουν ποτέ οι Τούρκοι, σημερινοί Τούρκοι, μπορεί να έχουν και αυτοί τα ίδια χαρτιά και να τα ψάξουν επίσημα, γιατί είναι βαθιά, είναι σε σπηλιά, το οποίο παίρνανε με τα λεύματα. Αυτά μπορώ να σας πω, αυτά ξέρω, αυτά γνωρίζω. Αυτό το βιντεάκι είναι ένα από τα πιο αληθινά που σας έχω πει. Λίγοι ξέρουν αυτή την ιστορία. Κάποιοι άνθρωποι που είναι δίπλα στις κυβερνήσεις, γιατί και εγώ από εκεί το έμαθα και από ένα φίλο Γερμανό, είναι μεγάλοι θησαυροί, είναι θρυλικοί. Μόνο κατά λάθος, άμα ανοίξει καμιά τρύπα από καμιά σπηλιά και μπουνε και ξανά από άλλη είσοδο, γιατί αυτή είναι σφραγισμένα, δεν τα αφήσαν ανοιχτά, ελάτε, περάστε, μπείτε μέσα να τα πάρετε. Είναι μια δουλειά δύσκολη. Αν όμως βρεθεί στο σωστό σημείο, γίνεται πολύ εύκολη, γιατί θέλει λίγο δουλειά, όμως πιστεύω αξίζει ο κόπος. Εγώ θα ασχοληθώ με αυτό το κομμάτι. Από μένα, φίλοι μου, το 2026 να έχουμε τύχη, εγώ να βρω κάπου κοντά την περιοχή και όλοι μαζί να λέμε τέτοιες ωραίες ιστορίες. Άλλοι τις πιστεύουμε, άλλοι δεν τις πιστεύουμε. Εγώ την πιστεύω αυτή την ιστορία γιατί την ξέρω από κοντά, από επίσημα χείλη. Μακάρι να ξέρετε τέτοιες ιστορίες για να μπορείτε να ταξιδεύει τουλάχιστον το όνειρο. Θέλω να ταξιδεύει το όνειρό μου, δεν με αποσχολεί αν τα βρω ή δεν τα βρω. Θα ζήσω την περιπέτεια
Θα ζήσω το έξω, την έρευνα, από μένα και από την όμορφη Έδεσα. Κάτι που ξέχασα. Στο κατάστημα στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα, μπορείτε να πηγαίνετε, να βλέπετε ανεγνευτές μετάλλων. Οι τεχνικοί μας, οι ηλεκτρονικοί μας μπορούν να σας εξυπηρετήσουν. Εσάς που σας έρχεται μακριά η Έδεσα, έχουμε φτιάξει αυτό το μεγάλο κατάστημα στην Αθήνα, να πάτε να δείτε το Simplex, το Ultra που είναι φοβερό μηχάνημα, στα 750 ευρώ, το eBat, αυτά που λέει ο Πολατίδης, με πολλά δώρα, με σύγχρονα μηχανήματα, με 350 το Simplex, άλλα μηχανήματα νέας γενιάς που δεν βαράνε καρφιά, δεν βαράνε σίδερα, δεν βαράνε αντικείμενα που δεν έχουν αξία. Βαράνε μόνο αντικείμενα που έχουν αξία, εύκολα μηχανήματα, όχι δύσκολα περίπλοκα. Θα τα δείτε με τα μάτια σας πώς διαχωρίζουν το χρυσό, δεν χτυπάνε καρφιά, σέρματα, πέταλα που ταλαιπωράνε όλο τον κόσμο. Τώρα έχουμε αυτά τα μηχανήματα. Κάνω και λίγο διαφήμιση στα μηχανήματά μου, γιατί αν δεν κάνω εγώ διαφήμιση, ποιος θα τα κάνει? Εγώ είμαι ο καλύτερος διαφημιστής. Ξέρετε γιατί? Γιατί τα αγαπάω, τα έχω σαν παιδιά μου και ψάχνω με αυτά. Από μένα, φίλοι μου, να έχουμε υγεία και πολύ τύχη το 2026. Γεια σας.